Τίνος είμαι εγώ. Τίνος είσαι, που λένε στο χωριό. Εγώ είμαι της μάνας μου και όχι του μπαμπά μου. Okay, try to be brave. You have so much to save. Take control of your own life. Right now, Δεν ξέρω, είμαι 19 χρονών, μένω στην Αθήνα. Ασχολούμαι με το μακιγιάζ, ασχολούμαι με το YouTube. Πώς σε λένε παλικάρι μου? Θέμη. Θέμη Κόρν. Θέμης Κανέλος. Θέμη Κόρν. Ναι, είναι από το Unicorn. Από το Unicorn. Ναι, όχι το καλαμπόκι. Η αλήθεια είναι ότι πάντα έκανα παρέα με κορίτσια. Εντάξει, είχα και όλος και occasionally κάποιες παρέες οι οποίες ήταν αγόρια, που αυτό όσο περνούσε ο καιρός άρχισε να φεύγει όλο και περισσότερο από τη ζωή μου, μέχρι που απλά κατέληξα τώρα τουλάχιστον να κάνω παρέα μόνο με οι γκέι άντρες ή γυναίκες. Τώρα αυτό έχει τύχει, αλήθεια είναι, γιατί δεν έχουμε πολλά κοινά ίσως με cis straight άντρες που δεν μπορούμε να συζητήσουμε κάποια πράγματα, γιατί ίσως έχουν τα δικά τους ταμπού ή επειδή απλά δεν έτυχε να γνωρίσω το σωστό του σπουδόν straight άτομο. Αυτό που είδε λίγο περίεργο, αλλά όντως δεν έχει τύχει. Back in the day είχα καταλάβει ότι είμαι διαφορετικός, είχα καταλάβει ότι τα υπόλοιπα αγοράκια τους άρεσαν κοριτσάκια, εμένα δεν μ' άρεσαν κοριτσάκια, μ' άρεσαν τα αγοράκια. Οπότε, ναι, εκείνη τη στιγμή που όταν με ρώτησε η μάνα μου και μου έλεγε, ξέρω εγώ, ποιο κορίτσι σ' αρέσει, εντάξει σου, εγώ από μέσα μου σκεφτόμουν ο Βασίλης. So, ξέρω εγώ, η Βασιλεία! Πιστεύω ότι φαινόταν ότι είμαι γκέι. Δηλαδή, όταν μίλησα με την ονά μου, όταν μίλησα με άλλα άτομα της οικογένειάς μου, μου είχαν πει εντάξει, δεν το είχαμε καταλάβει κάπως. Δηλαδή, δεν ήταν και τόσο μπλε, δηλαδή ήταν ξεκάθαρο. Οπότε, νομίζω ότι απλά η μάνα μου πάντα ήταν σε ένα denial, τύπου ότι δεν μπορώ να το αποδεχτώ. Οπότε μου κάνει εντύπωση και όταν ήθελε πραγματικά να ψάξει στο κινητό μου και πολλές φορές έχω κάτι να το συζητήσω. Αλλά μου είχε πει ότι ποτέ δεν της περνούσε από το μυαλό. Μου είπες, απορώ γιατί, τύπου μ' άρεσε η Πάτη και η Λασδιβίνας και έπαιρνα την μπλούζα και την έκανα τύπου σουτιέν και χορεύα μπροστά από την τηλεόραση. Οπότε δεν ξέρω. Αυτό. So this is how we end up. Shades of blue and gray. I feel just like an empty bottle. My dreams are on delay. Εντάξει, εγώ μεγάλωσα στον Πειραιά στην Νίκαια, ήταν κάπως λίγο δύσκολα, οριακά. Εγώ δηλαδή τώρα δεν υπάρχει περίπτωση να πάω, θα πάω πάρα πολύ σπάνια. Η μάνα μου παρακαλάει να πάω ακόμα σπίτι και εγώ τους λέω δεν νιώθω άνετα. Υπάρχουν πολλά κακά memories. Εγώ από μικρός δεν είχα θέμα στο να εκφράσω τη σεξουαλικότητά μου ή στο να εκφράσω αυτό που πραγματικά θέλω να κάνω στη ζωή μου. Δηλαδή, είτε έχει σχέση με το μακιγιάζ, είτε έχει σχέση με το τι θα φορέσω, είτε έχει σχέση με το αν μου αρέσει το αγόρια ή όχι. Δεν είχα θέμα στο να το εκφράσω. Πράγμα που ήταν αρκετά σπάνιο, ειδικά κιόλας για ένα παιδί τόσο μικρό. Συνήθως όλοι είναι μέσα στην ντουλάπα. Ξέρω άτομα τα οποία είναι 50 χρονών και είναι ακόμα στην ντουλάπα. Υπάρχουν άτομα τα οποία είναι νέα παιδιά και είναι ακόμα μέσα στην ντουλάπα. Είναι ένα από τα πράγματα τα οποία με στεναχωρεί, όμως μέσα σε όλο αυτό μου κάνει εντύπωση άντρες οι οποίοι ή γυναίκες, ξέρω, δεν ξέρω, οτιδήποτε, γενικά άνθρωποι οι οποίοι είναι στην TV, είναι χρόνια, είναι μεγάλοι κτλ. Έχουν χτίσει μια καριέρα και ενώ ξέρουμε κάπως ότι είναι γκέι ή ότι γενικά υπάρχει μια διαφορετική σεξουαλικότητα κτλ. Πέρα από το ότι η κοινωνία θεωρεί κοινωνικά αποδεκτό. Μου κάνει εντύπωση που δεν μιλάνε σχεδόν ποτέ γι' αυτό. Μετά έχω κάτσει και έχω κάνει συζητήσεις και μου λένε ναι, Θέμη, εντάξει, αλλά δεν χρειάζεται κιόλας να το κάνουν σημαία. Και θα μου πεις, οκ, εννοείται πως δεν χρειάζεται να το κάνουν σημαία. Αλλά εγώ πιστεύω ότι με το να μιλήσουν έστω και μία-δύο φορές σχετικά με αυτό το θέμα και να ανοιχτούν και να μιλήσουν για τη δικιά τους ιστορία, ίσως άτομα τα οποία they look up to them, τους βοηθήσει να είναι πιο open και αυτοί. Γιατί ξέρω τουλάχιστον από τη δικιά μου εμπειρία, άτομα τα οποία με ακολουθούν και από το YouTube, τότε που ανέβασα πρώτη φορά βίντεο με το τι συνέβη με τους γονείς μου, ξέρω ότι άγγιξα πάρα πολλά σπίτια τα οποία έχουν περάσει κάτι παρόμοιο ή θα περάσουν στο μέλλον και ήξεραν ότι υπάρχει και ένα άλλο παιδί στο παρελθόν το οποίο το έχει περάσει και αυτό και τώρα είναι ok. Τα άτομα τα οποία με βοήθησαν εκείνη την περίοδο ήταν γενικά οι δύο ψυχολόγοι που είχα. Ξεκίνησα πρώτα οι δύο ψυχολόγοι. Ακούγεται λες και που είχα κάτι πάρα πολύ σοβαρό και δεν μπορούσα να έχω μία τον ένα με τον άλλο.
Κοίτα, απλά ξεκίνησα να πηγαίνω σε μια πάρα πολύ καλή ψυχολόγο, την οποία την αγαπούσα πάρα πολύ. Όμως οι γονείς μου με πήγανε για λάθος λόγο. Με πήγανε εκεί πέρα για να με αλλάξουν, θες να το πω. Με πήγανε εκεί πέρα γιατί τους φαινόταν πολύ τρελό το να έχω καταλάβει ότι είμαι γκέι σε μια τόσο νεαρή ηλικία. Παρ' όλα αυτά, θέλω κάπου εδώ πέρα να πω: είναι πάρα πολύ τρελό να έχεις καταλάβει ότι είσαι γκέι, αλλά ταυτόχρονα δεν είναι καθόλου τρελό το να σ' αρέσουν οι γυναίκες σε αυτή την ηλικία, δηλαδή ας πούμε να είσαι straight. Όπου δείχνει ξεκάθαρα η ομοφοβία, η εσωτερικευμένη ομοφοβία, αν το θες τύπου πολύ ξεκάθαρο. Γιατί, ένα 13χρονο σίγουρα μπορούμε να το ρωτάμε αν σ' αρέσει η Μαρία από το σχολείο, αλλά άμα σου πει ξέρεις κάτι, μου αρέσει ο Γιαννάκης, δεν γίνεται, είσαι πάρα πολύ νέος για να ξέρεις. Όχι αγάπη μου, πλέον ομοφοβική. Τέλος πάντων. Οπότε πήγα σε μια πάρα πολύ καλή ψυχολόγο. Δεν τους άρεσε όμως αυτά που τους έλεγε, γιατί τους έλεγε την αλήθεια και δεν το αντέχανε. Μετά με άλλαξαν με τον ψυχολόγο, τους είπε τα ίδια πράγματα, να σου πω την αλήθεια πάνω κάτω. Δεν είναι. Και οι δύο άνθρωποι, μια χαρά άνθρωποι ήταν. Τι σε πήγαν σε ένα παπά, ξέρω εγώ, να τους πει αυτό που θέλουν να τελειώνουν. Έχω μάθει ότι είχαν πάει σε ένα παπά, αλλά δεν πήγανε τύπου. Ρε παιδί μου, ήταν σε φάση πρέπει να έρθει πιο κοντά με την εκκλησία. Δεν μου φέραν τον παπά και άρχισαν να μου ρίχνουν αγιασμό και δεν ξέρω εγώ τι. Μετά είναι πραγματικά το it gets better. Δηλαδή, όσο πάει και όταν κάνεις το coming out στους γονείς σου, να ξέρεις ότι εκείνη τη στιγμή μπορεί να έχεις νεύρα ή μπορεί να είσαι αγχωμένος ή μπορεί να είσαι στεναχωρημένος ή πολύ άσχημα συναισθήματα, αλλά it will be better με ή χωρίς τους γονείς σου. Δηλαδή μπορεί να είσαι δυστυχώς από τους ακόμη πιο άτυχους που οι γονείς σου θα σε εγκαταλείψουν εντελώς και θα πούνε ότι εγώ δεν θέλω να έχω καμία σχέση. Μεγάλο κομμάτι ήταν ο πατέρας μου, το τονίζω εδώ πέρα, γιατί δεν έχω κάποια σχέση μαζί του, δεν έχει ούτε αυτός και δεν θέλει να έχουμε σχέση. Οπότε δούλεψα και εγώ πολύ με τον εαυτό μου, καθόμουν και με φίλους μου, προσπαθούσα ταυτόχρονα να ασχοληθώ και με το YouTube και να ξεφύγω λίγο από την Ελλάδα. Δηλαδή έβλεπα πάρα πολύ ξανά YouTube, έβλεπα ότι όλα αυτά που καθόμαστε εμείς εδώ πέρα και τα κάνουμε τόσο εκεί πέρα είναι τύπου normal, που παντού είναι normal, αλλά απλά εκεί πέρα έχουν καταλάβει ότι είναι normal και δεν το κάνουν all about Αδάμ και η Εύα ή δεν ξέρω, ιδέες που έχω ακούσει. Ένα πράγμα το οποίο το έχω πει στο κανάλι μου από όταν ήμουν μικρός και ακόμα I stand by it, δηλαδή ότι ακόμα το πιστεύω 100%, είναι ότι μην το πεις στους γονείς σου γενικά για τη σεξουαλικότητά σου ή οτιδήποτε τέλος πάντων θεωρείς ότι θα τους ενοχλήσει ή θα σε βάλει σε μια δύσκολη θέση, π.χ. να σε διώξουν από το σπίτι, άμα δεν είσαι οικονομικά ανεξάρτητος. Άμα δεν έχεις και λεφτά θα μείνεις στο δρόμο, 17 χρονών, που οι γονείς σου έχουν διώξει. Είναι ακριβώς έτσι όπως το πες. Δηλαδή, άμα είσαι τύπου μαύρος μπασκετμπολίστας, ο οποίος έχει όλα τα λεφτά του κόσμου ή τράπερ, δεν ξέρω τον μπούτσο, είναι ok και είσαι cool και μια χαρά, όλα ok. Αλλά άμα είσαι τύπου μαύρος στην Ομόνια, τύπου θα με κλέψει. Όχι, απλά ο άνθρωπος δεν έχει λεφτά ή δεν έχει τις υποδομές έτσι ώστε να μπορέσει να κάνει κάτι καλύτερο, τουλάχιστον προς το παρόν. Οπότε είναι τα πάντα στη ζωή δυστυχώς ταξικά και υπάρχει γενικά η ανισότητα δυστυχώς σε αυτή τη ζωή. Εμένα να φανταστείς μου είχαν κόψει τα αγγλικά. Επειδή ας πούμε έκανα βίντεο στο YouTube και μιλούσα για τη σεξουαλικότητά μου, είχαν πει ότι δεν γίνεται να το λες αυτό το πράγμα δημόσια. Γιατί θα μου πεις ok, το κάνανε για το YouTube. Όχι, μου το κάνανε επειδή είμαι gay. I went by your house, what a big mistake. Before a while I thought that I wouldn't break. Έχουν περάσει 5-6 χρόνια και ακόμα προσπαθώ να εξηγήσω στη μάνα μου ότι ξέρεις κάτι, δεν θέλω να είμαι γυναίκα. Απλά σταμάτα να μας βάζεις όλους σε ένα κουτάκι γυναίκα, άντρας, τέλος. Είναι ότι δεν με αφορούν τα στερεότυπα και τα πρότυπα ότι η γυναίκα πρέπει να βάφεται ή μπορεί να κάνει όλα αυτά τα κοριτσίστικα γυναικεία θηλυπρεπή πράγματα και ο άντρας πρέπει να παίζει ποδόσφαιρο και να παίζει καράτε και να είναι ρενοπός και να πηγαίνει στρατό. Όχι, δεν θέλω. Και απλά τυχαίνει να μου αρέσουν κάποια πράγματα τα οποία είναι στις γυναίκες. Τους το εξηγώ όσο πιο απλά μπορώ, γιατί δεν μπορούν να καταλάβουν τους όρους και τους φοβίζουν κιόλας. Οπότε αυτό. Μίλα τους, κάποια στιγμή θα καταλάβουν. Δεν πιστεύω ότι θα καταλάβουν κατευθείαν, αλλά κάποια στιγμή θα καταλάβουν. Οπότε ήδη οι straight άνθρωποι έχουν
πολλά πράγματα να μπορούσαν να κάνουν περήφανους τους γονείς τους. Από ταμπού τύπου ότι πρέπει να παντρευτείς και ότι ο άντρας είναι τα πάντα, γιατί εννοείται πως πρέπει να παντρευτείς, γιατί αλλιώς δεν έχεις πετύχει στη ζωή σου. Εννοείται πως πρέπει να κάνεις παιδιά και άμα δεν κάνεις παιδιά είσαι ανίκανη. Εννοείται πως μέσα σε όλα αυτά πρέπει να είσαι αδύνατη, να πηγαίνεις στο γυμναστήριο, να έχεις 100 φίλους, και όλα αυτά τα στάνταρ δυστυχώς που μας βάζει η κοινωνία. Οπότε είμαστε εμείς εδώ πέρα να σπάμε τα στερεότυπα και να συνεχίζουμε τον αγώνα μας. Δεν ξέρω, μέχρι να φύγουν όλοι οι ομοφοβικοί χαιρετιστές από αυτόν τον πλανήτη. Μακριά. Είναι πολύ happy, νομίζω το έχουμε. Θα ήθελες να πεις κάτι άλλο που δεν σε έχω ρωτήσει, που δεν έχω σου πει κάτι? Όχι, δεν νομίζω. Δηλαδή, δεν ξέρω. Αυτό σε κάλυψε ένα. Ναι, είμαστε υπερτέλειοι. Ωραία, αφού πάμε να κάνουμε.